Αναγνωρίστηκε λοιπόν το έργο μας. Είναι αυτονόητο κάποιοι συνάδελφοί μας, μέσα στα πλαίσια της αναζήτησης της δικής τους πολιτικής αυτογνωσίας, να αναλάβουν την ευθύνη και την πρωτοβουλία ενός νέου εγχειρήματος από την πλευρά τους. Τιμώ αυτή την προσπάθειά τους. Την τιμώ αυτή την προσπάθειά τους και δημοσίως το λέω. Γι' αυτό το λόγο, επειδή το διαζύγιο είναι δεδομένο, εγώ ζήτησα λόγω της μεγάλης εμπειρίας μου, αλλά και της δικής μου άποψης και πεποίθησης, το διαζύγιο αυτό να είναι ένα συμφωνημένο βελούδινο διαζύγιο. Όσοι το κατάλαβαν, το κατάλαβαν. Όσοι δεν το κατάλαβαν, δεν το κατάλαβαν. Γι' αυτό και ζήτησα την αυτονόητη παραίτησή του, την οποία αμέσως την έκανα αποδεκτή. Γιατί δεν μπορείς να στέκεις με τα δύο πόδια σε διαφορετικούς χώρους. Με το ένα πόδι στον υφιστάμενο οργανισμό και με το άλλο πόδι να θέλεις να κάνεις κάτι άλλο δικό σου. Δικαίωμά σου να το κάνεις. Και νομίζω ότι το έχουν καταλάβει όλοι οι πολίτες. Από την πρώτη στιγμή έπρεπε ήδη να έχουν παραιτηθεί. Εγώ, για να τους διευκολύνω, τους είπα ότι κάνω δεκτές τις παραιτήσεις του. Πιστεύω όμως, λόγω του ήθους και της εντιμότητας που πρέπει να έχουν, όσο νούπο θα ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία, ώστε πραγματικά το διαζύγιο να είναι βελούδινο. Από την άλλη πλευρά, θέλω να σας πω ότι πλέον η εμπειρία που έχει αποκτήσει η παράταξή μας θα αναπληρώσει στην λογική που είπατε εσείς προηγούμενα, ότι κανένας δεν είναι αναντικατάστατος, αυτό το κενό. Εκείνο όμως που έχει ενδιαφέρον, γιατί εκτιμώ ότι αυτό δεν είναι το μέγιστο ενδιαφέρον των συμπολιτών μας. Οι συμπολίτες μας αυτή τη στιγμή έχουν την αγωνία για το μέλλον τους. Οι εκλογές είναι μια ευκαιρία για να υπάρξουν προτάσεις συγκεκριμένες, για να υπάρξουν προτάσεις για το μέλλον της Πελοποννήσου. Αυτό περιμένουν οι συμπολίτες μας. Δεν περιμένουν τις ιδιοτελείς στοχεύσεις του ενός και του άλλου. Περιμένουν μία πρόταση και μέσα από αυτή την πρόταση να γίνει ένας εμπλουτισμός του νέου σχεδίου για την Πελοπόννησο. Εμείς είμαστε έτοιμοι, συνεχώς καταθέτουμε τις απόψεις μας και τις προτάσεις μας, αλλά συνεχώς αγωνιζόμαστε για να κατακτήσουμε καινούργιες θέσεις. Ο κύριος Νικολόπουλος. Κύριε Περιάρχα, επειδή όλα αυτά τα χρόνια πάρα προς την πορεία και πραγματικά έχετε ξεκινήσει πριν από 4 χρόνια ως ανεξάρτητος διαδημός, δημοσίευματα όμως καθημερινά μιλάνε ότι θα υπάρξει κάποια ανακοίνωση από την πλευρά της Δημοκρατίας και από την πλευρά του ΠΑΣΟΚ. Και μάλιστα πήγαινε κάποιες επαφές με τα δύο κόμματα, τα ιστορικά κόμματα και τους μεγάλα δεν είναι πλέον. Πιστεύετε ότι όλη αυτή η αναλογικότητα των αποφάσεων τους προς το πρόσωπό σας οφείλεται στο ότι λειτουργήθηκε όλο αυτό το μεγάλο πρόβλημα με τα άτομα, με τους αντιπεριφερειάρχες, και πιστεύετε ότι μπορεί τελικά να υπάρξουν προβλήματα ως προς τη στήριξη του προσώπου σας? Θα ήθελα ευθέως να απαντήσω για να γίνουμε κατανοητοί και να κάνουμε πολιτική σε αυτόν τον τόπο, να μην κάνουμε μικροπολιτική σε αυτόν τον τόπο. Εδώ και αρκετούς μήνες, ευνηδιάζοντας το Περιφερειακό Συμβούλιο, ακόμα και οι στενότεροι συνεργάτες μου δεν γνώριζαν
πήρα την πρωτοβουλία να ανακοινώσω ότι και στις επόμενες εκλογές θα κατέβουμε ως ανεξάρτητοι με τις ίδιες αρχές που ήρθαμε το 2010. Αυτό πρέπει να γίνει απολύτως κατανοητό. Άλλωστε εσείς έχετε εμπειρία για το πόσο σκληρός και αδιαπραγμάτευτος είμαι σε αυτές τις αρχές. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά πώς χειρίστηκα διάφορα θέματα συνεργασίας και συνεννόησης. Γιατί αυτό που με ενδιαφέρει δεν είναι η συμφωνία, αυτό που με ενδιαφέρει είναι η ικανότητα του σχήματος να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις και στις προσδοκίες των πολιτών μας, των συμπολιτών μας. Αυτή ήταν πάντοτε η αγωνία μου, με αυτόν τον οδηγό πορεύτηκα όλα αυτά τα χρόνια. Για μένα, κύριε Νικολόπουλε, δεν ήταν πάντοτε πανάκια το κόμμα. Για μένα φροντίδα και ενδιαφέρον είχε μόνον η άποψη των συμπολιτών μου. Και αυτό το υπερασπίστηκα και το υπερασπίζουμε με απόλυτο σεβασμό και με απόλυτη τιμιότητα. Είμαστε ανεξάρτητος συνδυασμός. Έτσι πορευόμαστε. Η Νέα Πελοπόννησος είναι το πρώτο εγχείρημα που έγινε στη χώρα. Σε δύσκολους καιρούς, σε δύσκολες στιγμές, και δεν πρέπει να διαφεύγει από κανέναν. Ξέρετε, και θα ήθελα να σας θυμίσω ότι εκείνη την περίοδο εγώ ήμουν ανενεργής πολιτικά. Ήμουν ανενεργής πολιτικά όταν συγκρούστηκα πολιτικά, διαβλέποντας αυτά που ερχόντουσαν για τη χώρα μας και παίρνοντας ευθέως την ευθύνη δημόσια να τα ανακοινώσω, αλλά και μέσα στα συλλογικά όργανα του κόμματός μου τότε. Αυτό δεν έγινε αντιληπτό. Δεν έγινε αντιληπτό γιατί υπήρχαν κλειστά αυτιά. Αλλά ξέρουν όμως όλοι οι πολίτες ότι ο μόνος που τα είπε δημόσια τότε ήμουν μόνον εγώ και κανένας άλλος. Μόνον εγώ τα είπα. Με ρίσκο και με κόστος. Με βγάλαν έξω από την ενεργό πολιτική, διαγράφοντάς με για άλλη μια φορά. Την πρώτη φορά γιατί υπερασπιζόμουν τις βασικές ιδεολογικές αρχές του κόμματος στο οποίο ανήκα. Τη δεύτερη φορά γιατί δημόσια επέστησα την προσοχή για αυτά τα φοβερά που θα ερχόντουσαν. Την πρώτη φορά λοιπόν το 2010 εμείς πήραμε την πρωτοβουλία, βρεθήκαμε άνθρωποι από διαφορετικούς πολιτικούς χώρους και αυτή η συνάντηση για εμένα αποτελεί την μεγαλύτερη και καλύτερη εμπειρία στην πολιτική μου διαδρομή. Δεν περιμέναμε το χρήσμα από κανένα κόμμα, δεν περιμέναμε από κανένα κόμμα την στήριξη. Θέσαμε εξ αρχής και μόνο στους πολίτες της Πελοποννήσου το δικό μας σχέδιο, τη δική μας την άποψη. Αυτό το μοντέλο ακολουθήθηκε μετά από 2 χρόνια, από 1,5 χρόνο, σε πανελλαδικό επίπεδο. Είχαμε πρώτα την τριμερή κυβέρνηση, την κυβέρνηση των 3 κομμάτων, και τώρα έχουμε την κυβέρνηση των 2 κομμάτων. Θα ήθελα λοιπόν να επιμείνω σε αυτό το πράγμα, για να μην ξεχνιόμαστε σε αυτόν τον κόσμο, γιατί ο καθένας δυστυχώς, και αυτό είναι η μεγάλη πληγή αυτού του τόπου, θεωρεί τον εαυτό του ως Μεσσία, και έχοντας πάντοτε
την ίδια αντίληψη για τα πράγματα, ξεχνώντας ποιοι μιλάνε και ποιοι παίρνουν ευθύνες σε κρίσιμες περιόδους. Ασφαλώς και είναι αποδεκτή η στήριξη από τα συγκεκριμένα κόμματα. Άλλωστε αυτό γιατί σας ξενίζει? Εμείς δεν ήμασταν αυτοί που λέγαμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο, ακόμα και αυτή η τάση των κεντροαριστερών, δεν λέγαμε συνεχώς ότι στηρίζουμε την κυβέρνηση αυτή, θεωρώντας ότι αυτό είναι η ευθύνη μας? Δεν πρέπει να στηρίζουμε την προσπάθεια της χώρας? Αυτό κάναμε, και το κάναμε από την πρώτη στιγμή με εξαιρετική συνέπεια. Εμένουμε λοιπόν σε αυτές τις θέσεις, στις θέσεις με τα δικά μας χαρακτηριστικά, ανεξάρτητοι, ελευθερόφρονες, και τους μόνους που εμπιστευόμαστε είναι μόνον την κρίση των πολιτών και κανέναν άλλο. Η κυρία Τράκα. Κύριε Δάκουλη, θέλω να ρωτήσω, βλέπουμε ότι οι αντίπαλοι σας, οι κύριοι αντίπαλοι σας, τόσο ο κύριος Γδούρης όσο και ο κύριος Μανώλης έχουν κάνει σημαία τους, όπως φαίνεται στον πολιτικό αγώνα, μία σκανδαλολογία και μία κουβέντα για ότι εκπροσωπείται το σαφρό πολιτικό σύστημα, είστε συνέχεια του, είναι τμήμα του, και μιλούν ότι μπορεί οι ενέργειες, οι δράσεις και τα έργα σας να έχουν μια επιφάνεια νομιμότητας, αλλά δεν έχουν ηθική. Και μάλιστα το ξαναείπε εχθές ο κ. Γδούρης στην έκτακτη συνέντευξη που παραχώρησε, ότι δεν είναι ηθικό. Σας αποκάλεσε και δυνατά, δεν είπε ο κ. Στρατούλης και ο αδερφός του, ότι δεν είναι ηθικό, μπορεί να είναι νόμιμο, αλλά δεν είναι ηθικό να υπογράφει ένταλμα ο κ. Στρατούλης και να πληρώνεται ο αδερφός του κ. Στρατούλη. Αυτό εννοούσε τουλάχιστον, αν και το είπε δεν είναι κατά. Θέλω λοιπόν να δώσετε μια απάντηση σε αυτό, και επειδή λίγο συνέχεια στον κ. Νικολόπουλο απλώς, να μου πείτε αν θεωρείτε επιτυχημένο το εγχείρημα της συνεργασίας, βλέποντας, σχολιάζοντας και συνέχεια με τα τελευταία γεγονότα την αποχώρηση των 4 κλπ. Και που βλέπουμε ότι προέρχονται από ένα συγκεκριμένο κόμμα. Κοιτάξτε, είπα σοβαρότητα και είπα ότι πρέπει να θυμόμαστε και να γνωρίζουμε. Πριν το 2007 ποιος πολιτικός είχε μιλήσει για το νόμιμο και ηθικό? Ποιος είχε μιλήσει για το νόμιμο και ηθικό? Εγώ έφερα στην πολιτική ατζέντα τον όρο νόμιμο και ηθικό. Τότε με τα γεγονότα της συζύγου του κυρίου Ρουσόπουλου, η οποία ήθελε να εμφανιστεί και ως εκδότρια, πήρα την πρωτοβουλία και το έθεσα δημοσίως, θεωρώντας πάντα ότι δεν μπορεί η σύζυγος του Υπουργού Επικρατείας να αποκτά επαγγελματική ιδιότητα που θα είχε απόλυτη σχέση με την διαφημιστική πίτα. Εγώ το έθεσα λοιπόν. Ξέρετε, το έχω πει πολλές φορές, θα το ξαναπώ πάλι. Έχω μια διαδρομή στο δημόσιο βίο του τόπου, φτάνει τα 30 χρόνια. Είμαι από τους πολιτικούς που έχει ελεγχθεί περισσότερο από τον καθένα, γιατί ήμουν υποχρεωμένος να δίνω όλα τα στοιχεία
της οικονομικής μου δραστηριότητας. Μάλιστα κατά την σύγκρουσή μου εκείνη την περίοδο με τον πιο ισχυρό πολιτικό άνδρα στα πολιτικά ζητήματα της χώρας, είχα ελεγχθεί από όλους τους μηχανισμούς. Δεν βρέθηκε απολύτως τίποτα, κανένα ψεγάδι εις βάρος μου. Τα περιουσιακά μου στοιχεία συνεχώς προβάλλονται στα συστήματα διαφάνειας όλα αυτά τα χρόνια. Επισήμως λέω κάτι, ότι δεν έχω απολύτως κανένα λογαριασμό. Το έχω πει στο Περιφερειακό Συμβούλιο, το επαναλαμβάνω και τώρα. Η οικογένειά μου, κανένα από τα παιδιά μου δεν είναι δημόσιος υπάλληλος. Τα αδέλφια μου εδώ και πολλά χρόνια ασχολούνται με τεχνικά έργα, ιδιωτικά και δημόσια, και δίνουν και αυτοί τη μάχη τους για να μπορέσουν να επιβιώσουν σε μια πολύ δύσκολη περίοδο. Δεν φύγαν ποτέ από τον τόπο τους. Αυτό, κυρία Τράκα, για εμένα να αποτελεί την δική μου ηθική. Όταν κάποιοι ηθικιστές μου κουνούσαν απειλητικά τα δάχτυλά τους, αποδείχτηκαν πόσο μεγάλα λαμόγια ήταν. Πόσο μεγάλα λαμόγια ήταν. Και αν η ανηθικότητα στην διακυβέρνηση είναι ταυτισμένη με την αναποτελεσματικότητα, τότε η ηθική εκ των πραγμάτων είναι ταυτισμένη με την αποτελεσματικότητα, και αυτό αποτελεί κανόνα στην εξέλιξη των κοινωνιών. Η ηθική για μένα δεν ήταν να παίρνω υπερορίες, να παίρνω επιδοτήσεις ως συνδικαλιστής. Η ηθική για μένα δεν ήταν να συμμετέχω σε ΜΚΟ. Η ηθική για μένα δεν ήταν και δεν είναι να κάνω τα πάντα για τον πλουτισμό. Αυτή είναι η διαφορά μας. Αυτή είναι η διαφορά μας. Και όπως είπα, είναι εύκολο σε αυτόν τον τόπο να βγαίνει ο καθένας να λέει ό,τι θέλει. Και με βλέπετε ότι δεν υπολογίζω αυτά τα πράγματα, γιατί δεν τα υπολόγισα ποτέ στη ζωή μου. Και να σας πω αυτό που λέει ο λαός, που λένε οι πολίτες: καθαρός ουρανός αστραπές δεν φοβάται. Μου είπατε κάτι και θέλω να σας απαντήσω ευθέως. Εσείς τι φαντάζεστε? Εάν κάτι δεν ήταν ηθικό και νόμιμο, θα το υπέγραφα εγώ όπως υπογράφω όλες τις αποφάσεις, δείχνοντας απόλυτη εμπιστοσύνη και ευθύνη στους υπηρεσιακούς μας παράγοντες? Δεν θα ήταν πολύ εύκολο να υπογράψει κάποιος από τους συνεργάτες μου? Αυτά ήθελα να σας πω. Και για το δεύτερο, ναι. Δεν έχετε ζητήσει, κύριε Κάπο, δεν σας είδα. Ωραία, αμέσως μετά. Ναι, είστε μακριά. Η κυρία Τράκα έχει ένα δεύτερο σκέλος. Αυτό που είπα για το εγχείρημα, αν το είδατε επιτυχημένο σε συνέχεια του κ. Νικολόπουλου. Επειδή φύγανε 4 από συγκεκριμένο, 5 μάλλον από συγκεκριμένο κόμμα. Όπως είπα και προηγούμενα,
Αναγνωρίζω το δικαίωμα και τιμώ το δικαίωμά τους να κάνουν το δικό τους πολιτικό εγχείρημα. Αλλά θα ήθελα να σας πω, κυρία Τράκα, όλα αυτά προέκυψαν τελευταία. Γιατί προέκυψαν τελευταία? Γιατί ο καθένας έχει τα δικά του υπαρξιακά προβλήματα. Έχει τις δικές του υπαρξιακές ανησυχίες. Ανατρέξτε, τι λέγαν πριν 3 μήνες όλοι οι συνεργάτες μου και τι εύσημα δίναν στην προσπάθειά μας. Ανατρέξτε σε αυτά τα πράγματα για να καταλάβετε. Κοιτάξτε, στην πολιτική πρέπει να υπάρχει ένα fair play. Αν δεν υπάρχει fair play στην πολιτική, τότε γίνεται λαϊκισμός και χαβούζα η πολιτική. Κυρία Μεγρέμη και αμέσως μετά ο κύριος Κάπος. Και ο κύριος Ξεροβάσιλας αμέσως μετά. Μιας και αναφερθήκατε στους συναδέλφους σας, ο κ. Βουδούρης σχολίασε, είπε μια φράση που θέλω να σχολιάσετε, ότι δεν δίνατε ουσιαστική αρμοδιότητα στον περιφερειάρχη σας και ότι επαναλαμβανόμενα πρώτη ώρα για να παράγετε εσείς ακόμα και την πιο μικρή πρόταση. Θέλω να σχολιάσω. Κοιτάξτε, δεν έχει ασφαλείς πληροφορίες ο κύριος Βουδούρης από τους συνεργάτες μου. Ο πρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου δήλωσε ότι δεν μπορεί να συνεργαστεί με νεοδημοκράτες. Είναι μια πολιτική θέση. Οι άλλοι συνεργάτες μου είπαν ότι θέλουν να κάνουν το δικό τους εγχείρισμα. Δικαίωμά τους είναι. Το θέμα των αρμοδιοτήτων, γιατί άκουσα περί συγκεντρωτισμού και αυτά, έχει πλήρη άγνοια το πώς γίνεται η διοίκηση. Δεν γνωρίζει ούτε καν τον νόμο του Καλλικράτη. Ξέρετε, αυτή η επιπλέον καταπώνησή μου στερούσε και χρόνο και πάνω απ' όλα μου έδινε και μεγαλύτερη πρόσθετη εργασία. Αλλά εγώ ήθελα να έχω ασφαλή πληροφόρηση για όλα τα τεκτενόμενα στην περιφέρεια Πελοποννήσου, για να γνωρίζω από πολύ κοντά τα προβλήματα και τα ζητήματα, αλλά και την διαχείριση των προβλημάτων. Δεν γύρισα καμία απόφαση και καμία εισήγηση πίσω κανενός αντιπεριφερειάρχη. Ρωτήστε τους να σας το επιβεβαιώσουν. Και από την άλλη πλευρά, ασφαλώς, επειδή της ικανότητας της μνήμης μου έλεγχα απολύτως τα πάντα. Ο κύριος Κάπος και μετά ο κύριος Ξεροβάσιλας. Κύριε Περιφερειάρχα, θα κάνω μια πολύ μικρή αναδρομή για να πω την ερώτησή μου, γιατί όπως προς στιγμήν σας είπατε ότι δέχεστε τις ερωτήσεις και απαντάτε όπως νομίζετε εσείς ότι πρέπει να απαντήσετε. Ξεκινάω με 2-3 τυχαία γεγονότα που αφορούν τα τεχνικά έργα. Όλος αυτός ο θόρυβος που γίνεται εδώ στην περιφέρεια Πελοποννήσου γίνεται γιατί έχουμε το πανελλήνιο φαινόμενο πρώτο βαθμό συγγενείας του Περιφερειάρχη να έχουν τεχνικές εταιρείες. Πολύ σωστά λέτε, οι τεχνικές εταιρείες αυτές προϋπήρχαν. Όμως θα μπορούσαν να πάνε να πάρουν και κανένα έργο εκτός περιφερειάς. Εγώ λοιπόν αναφέρω 2 από τα πολλά που έχουν γραφτεί και λέω: Κουμπίλα Λουλούδι, 4% η Τέρνα, έκδοση 3% η Καστάτ, αμέσως μετά η Υπεργολαβία. 33% είχε ανάγκη η Τέρνα, μια τεράστια εταιρεία, να πάρει την Καστάτ δικαίωμά τους. Τυχαίο γεγονός. Δεύτερον, έχουμε το θέμα των Μουτιάνων της Ελασία, που είναι και η κυρία Νινομάκης εκεί, που έχει πέσει 3 φορές το έργο, έχουν χαλάσει 40 εκατομμύρια. Πρόκειτος διαγωνισμός, επίγον το έργο. Όλος τυχαία 5 εταιρείες, η συνεταίρησα της Καστάτ και η τρίτον το έργο, η συνεταίρησα της Καστάτ στο Παλάτι. Αυτή τη στιγμή το έργο ξανά πέσε. Είναι κλειστό. Όλο το χειμώνα παίρνει ο κόσμος και κινδύνευε να σκοτωθεί στις τροφές. Εγώ ρωτάω, πέρα από αυτά που έχουν γραφτεί, έχουν υποθεί,
από τα λαμόγια, όπως λέτε εσείς, των τοπικών εφημερίδων, των καναλιών, που ελπίζω κάποια στιγμή να τα κατονομάσετε, του πρώτου θέματος, των παραπολιτικών της προηγούμενης εβδομάδος. Όλα αυτά τα δημοσιεύματα δεν κρίνετε εσείς ότι θα πρέπει όλα αυτά τα έργα που λέει ο καθένας, ότι κάτι κρύβει πίσω, να αναφέρεται ο ίδιος στα περιφερειακά συμβούλια, να δώσετε και το δικαίωμα σε όλους να ενημερωθούν, να δουν πόσο διαφανής και καθαρά τα πράγματα είναι, μαζί με την Πελοπόννησο ΑΕ, τον Πάρνον ΑΕ και το Περιφερειακό Ταμείο Ανάπτυξης, από όπου τουλάχιστον τα δύο πρώτα δεν υπάρχει καμία δημοσίευση στο διάβημα. Και εν πάση περιπτώσει κλείνω με δύο ερωτήσεις πολύ μικρές. Τι απαντάτε στον κύριο Πουλά, ο οποίος είπε προχθές, αντιπεριφερειάρχης δικό σας ήταν. Δεν φανταζόμουν που είχα μπλέξει, αυτή ήταν η ατάκα. Και το δεύτερο είναι ότι, εν πάση περιπτώσει, όλα αυτά, το είπατε και προηγουμένως, αλλά θέλω να το ξεκαθαρίσετε. Είστε λάτρες του νόμιμου ή του ηθικού? Θα αρχίσω από το δεύτερο, γιατί φαίνεται ότι η ικανότητα αντίληψης είναι περιορισμένη. Θύμισα κάτι για το νόμιμο και ηθικό και μίλησα ποια είναι η ηθική δική μου. Θα το επαναλάβω πάλι. Το νόμιμο πρέπει να είναι και ηθικό. Ο πρώτος που το έβαλε στην πολιτική ατζέντα της χώρας ήμουνα εγώ. Το δεύτερο, με τον κύριο Πουλά. Ο κύριος Πουλάς ήταν ένας από τους βασικούς μου συνεργάτες. Αναγνωρίζω, όπως είπα και προηγούμενα, τα υπαρξιακά ζητήματα, τα υπαρξιακά του προβλήματα. Είναι δική του υπόθεση, αλλά εγώ σας λέω κάτι. Ανατρέξτε στις τοποθετήσεις του που έκανε μέχρι προχθές στο Περιφερειακό Συμβούλιο και θα καταλάβετε που βρίσκεται η δυσαρμονία. Μην παραγνωρίζετε αυτό που είπα. Τα υπαρξιακά προβλήματα στους μάχημους για τα δημόσια πράγματα και τις δημόσιες θέσεις είναι ένα υπαρκτό ζήτημα και επιτρέψτε μου η δική μου η εμπειρία να το αξιολογεί με μεγαλύτερη προσοχή από ό,τι νομίζετε. Ως προς τα έργα τα συγκεκριμένα που αναφέρατε υπάρχουν απαντήσεις. Έχουν απαντηθεί κατά κόρο. Υπάρχουν όμως μερικοί που για ευνόητους λόγους επιμένουν και δεν καταλαβαίνουν. Όλα αυτά τα θέματα έχουν συζητηθεί στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Όλα αυτά τα θέματα έχουν εγκριθεί από όλα τα συλλογικά μας όργανα. Ιδιαίτερα δε το πρώτο έργο είναι ο έργο ΕΣΠΑ. Οι κανόνες αξιολόγησης, παρακολούθησης και επιλεξιμότητας είναι συνδεδεμένα με τους πιο σκληρούς όρους και αυστηρούς όρους. Το θέμα των βουτιάνων. Φοβάμαι ότι υπάρχουν πολλοί αλεξιπλωτιστές σε αυτή την περιοχή μας. Δεν γνωρίζουν όλοι ότι αυτό το έργο ήταν έργο που έγινε από την προηγούμενη περιφέρεια? Δεν θυμώνται όλοι ότι εγώ το ανέδειξα και εγώ το έφερα στο φως στέλνοντας τα όλα στον εισαγγελέα? Δεν γνωρίζουν ότι με απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, ομόφωνη απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, μετά από δική μου εισήγηση και μετά από τις εισηγήσεις όλων των δημοτικών αρχών της Λακωνίας, αποφασίστηκε